Πάμε να ανοίξουμε λίγο τα παράθυρα της εκπομπής, γιατί λένε, κύριε Κίλια, ότι έχει πολλές πισίνες με εξαιρετικές παροχές και ο Δήμος Αθηναίων. Πολλοί φίλοι μας όμως ενδιαφέρονται να αγοράσουν πισίνα, αν μπορούν και σε καλή τιμή. Μήπως έτσι βελτιώσουν τη ζωή τους. Να πούμε όμως, κύριε και κύριοι, ότι υπάρχουν συνάδελφοί μας που έχουν προβλήματα υγείας και έχουν ανάγκη την πισίνα, τη μικρή πισίνα, για λόγους φυσικοθεραπείας και αποθεραπείας και αποκατάστασης. Είναι το έχετε ζήσει και στους αθλητές αυτό. Έτσι. Και στους αθλητές είναι πάρα πολύ σημαντική η αποθεραπεία μέσα στο νερό. Δεν έχει τριβές, δεν έχει καταπονήσεις, δεν έχει τίποτε. Αλλά και σε συμπολίτες μας που έχουν υποστεί ατυχήματα αυτοκινηστικά ή τέτοιας μορφής και χρειάζεται να ξαναμπούν σιγά σιγά στη διαδικασία του να κινητοποιηθούν, μέσα στο νερό είναι ιδανικά έτσι ώστε να μην καταπονηθούν οι αρθρώσεις, οι μέσεις, τα γόνατα και σιγά σιγά να επανέλθει κάποιος ο οποίος έχει υποστεί ένα σοβαρό ατύχημα. Για να το διευκρινίσουμε στους φίλους μας τηλεθεατές που είναι στην παρέα μας, έτσι έχουν μια πιο καχύποπτη θέση για την θέα μιας πισίνας, ότι μια πισίνα δεν την παίρνουν μόνο οι πλούσιοι. Την παίρνουν πολίτες που έχουν ανάγκη κυρίως αναζωογόνησης, αλλά κυρίως ανάγκη να διορθώσουν προβλήματα στη φυσική τους κατάσταση και στον οργανισμό. Όπως πολύ έτσι το είπατε, κύριε Κίλια, να τα διευκρινίσουμε αυτά. Τώρα, όσοι έχουν και το παραδάκι και μπορούν, γεια τους με χαρά τους. Λοιπόν, πάμε στη Βάσο της Ελλήνη. Καλημέρα, Βασουλά. Καλημέρα και πάλι. Μαζί σου είναι ο κύριος Δημήτρης Τσοπανάκης, που είναι ιδιοκτήτης. Είναι ο κύριος Τσοπανάκης Δημήτριος. Είναι ιδιοκτήτης εταιρείας που εμπορεύεται πισίνες. Κύριε Δημήτρη, λάτε λίγο, βάλτε μας στον κόσμο αυτό. Πόσο εύκολα μπορούμε να αποκτήσουμε μια πισίνα, σε τι διαστάσεις, με τι χρήματα. Από πού μέχρι πού μπορούμε να φτάσουμε και σε μέγεθος πισίνας και σε μέτρα, αλλά πόσο θα μας κοστίσει, από πόσο μέχρι πόσο. Μάλιστα. Καλημέρα σε όλους. Πηγαίνοντας σε μια προκατασκευασμένη πισίνα και όχι σε κατασκευή από μπετόν, μπορούμε να ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε πισίνες από 10 τετραγωνικά μέτρα. Μάλιστα. 10 τετραγωνικά μέτρα πισίνα κοστίζει γύρω στις 8 με 9.000. Αυτή η πισίνα μπορεί να γίνει και 40-45 τετραγωνικά μέτρα. Αυτή φτάνει μέχρι 25 με 30.000. Γίνεται πάρα πολύ εύκολα, τοποθετείται μέσα σε 3-4 μέρες. Μαζί με τη διαμόρφωση περιβάλλοντος χώρου δεν μπορεί να ξεπεράσει μια εβδομάδα. Είναι εξοπλισμένη με όλα τα μηχανήματα που θα είχε μια κανονική πισίνα. Συστήματα υδρομασάζ, συστήματα καθαρισμού, συστήματα αντίθετης κολύμβησης. Αλλά πρώτα απ' όλα το βασικότερο είναι ότι είναι πάρα πολύ οικονομική και πάρα πολύ γρήγορα κατασκευάζεται. Δηλαδή θέλουμε μόνο από τον ιδιοκτήτη να μας δώσει το χώρο που μπορούμε να σκάψουμε και μέσα σε 3-4 μέρες είναι πισίνα έτοιμη προς χρήση. Δεν υστερεί σε τίποτα από μεγάλες κατασκευές από μπετόν. Τι άλλο. Κύριε Δημήτρη, ξέρετε, πολλοί φίλοι τηλεθεατές είναι λίγο, αν θέλετε, διστακτικοί στη λογική της πισίνας. Αν θα λειτουργεί ως κανονική πισίνα. Ένα αυτό. Αν θα λειτουργεί ως κανονική πισίνα. Να το απαντήσουμε αυτό. Είναι κανονικότατη πισίνα. Δεν υστερεί σε τίποτα. Και μάλιστα σε μερικά σημεία είναι και καλύτερη. Επειδή οι επιφάνειες εσωτερικές είναι πάρα πολύ λίες και μπορεί εύκολα να κρατήσουμε την πισίνα σε πολύ καλή κατάσταση. Το μικρότερο χώρο που πρέπει να διαθέτουμε 15 τετραγωνικά. Για να υπάρχει πισίνα, ο χώρος 15 τετραγωνικά μπορεί να χωρέσει μια πισίνα 10 τετραγωνικά. Αλλιώς λέγεται κολυμπήθρα. Όχι, αλλιώς δεν θα μπορεί να είναι πισίνα. Θα είναι μια μπανιέρα, ναι, γεγονός. Λοιπόν, άλλο τώρα. Άλλη ερώτηση που εύλογε από φίλους τηλεθεατές. Τι θα κάνουμε με τη συντήρηση, θα μας κοστίσει ο Κούκος Αηδόνη? Θα πρέπει να έρχεται κάποιος. Θα μπορούμε μόνοι μας. Η συντήρηση είναι πάρα πολύ εύκολη, πραγματικά πάρα πολύ εύκολη. Δηλαδή. Αγοράζοντας ένα μηχάνημα, ας πούμε, όπως είναι αυτό σε αυτήν την πισίνα, ένα αυτόματο ρομπότ που είναι της τάξης των 1.000 ευρώ, ουσιαστικά δεν ασχολούμαστε καθόλου. Ελέγχουμε μόνο την ποιότητα νερού από άποψη χημικής. Θα την καθαρίζει δηλαδή το ρομπότ αυτό, ναι, το έχω ακούσει, θα την καθαρίζει και από φύλλα και από σκόνη, αλλά θα ανανεώνεται και το νερό. Από τα φύλλα και από τις σκόνες που πέφτουν, το καθαρίζει ένα σύστημα φίλτρασης του νερού που είναι δίπλα από την πισίνα. Που αποτελείται από την αντλία, φίλτρο και σύστημα ανακυκλοφορίας. Ό,τι πέσει στο πυθμένα, η σκόνη που πέφτει στο πυθμένα, αυτό καθαρίζει αυτό το ρομπότ που είναι μέσα. Τώρα, σαν κόστος συντήρησης μια τέτοια πισίνας δεν ξεπερνάει, τώρα δεν θα πιστέψετε, 10-15 ευρώ το μήνα. Τώρα, αν αυτό είναι μεγάλο κόστος, σίγουρα 10-15 ευρώ το μήνα. 15 το πολύ 20 ευρώ το μήνα. Άλλη ερώτηση. Τι θα κάνω με τον γείτονα που θα με ματιάζει? Και θα λέει, κοίτα τον που έχει και πισίνα, να γίνει βούρκος του. Να σου πάρω μια πισίνα και σένα? Όχι! Να γίνει βούρκος η δικιά του. Να μην έχει. Να το λέμε και αυτό έτσι, για να κάνουμε και λίγο χιούμορ. Να πούμε, κύριε Δημήτρη, να το τονίσουμε αυτό, ότι έχετε και πάρα πολλούς πελάτες που έρχονται γιατί έχουν ανάγκη την πισίνα για το οικείο πρόσωπό τους, για θεραπευτικούς καθαρά λόγους. Μα πρώτα απ' όλα αυτό δεν χρειάζεται και μεγάλη φαντασία να καταλάβει.